Γεια σας φίλες και φίλοι μου. Σας έχω μία πολύ ωραία συνταγή, πολύ σπάνια συνταγή. Την έχω κάνει αλλά δεν έχω δείξει. Τώρα αυτή τη φορά είπα να σας δείξω. Έχω εδώ 2 κολοκύθια, τα έχω καθαρίσει. Τι θα κάνω τώρα, θα τα τρίψω σε μεγάλο τρίφτη. Και θέλω να σας πω τα υλικά. Τα υλικά είναι απλά για το μείγμα κολοκυθιού. Θα χρειαστούμε αλεύρι, 3 κουτάλες σούπας, έχω ετοιμάσει εδώ τα υλικά, 2 αυγά, τριμμένο τυρί, κάπου 100 γραμμάρια, αλάτι, πιπέρι και σκόρδο. Σκόρδο είναι προαιρετικά. Μπορούμε να βάλουμε, μπορούμε και όχι. Αυτά είναι τα υλικά μας για το μείγμα κολοκυθιού. Πάμε τώρα να τρίψουμε το κολοκύθι μας. Τρίψαμε το κολοκύθι. Πάμε τώρα να αλατίσουμε για να βγάλει τα υγρά, και αυτά τα υγρά που θα προκύπτουν θα τα στραγγίσουμε. Αφήνουμε για 1 τέταρτο βγούνε τα υγρά. Αυτά. Λοιπόν, πέρασαν 15 λεπτά, φτάνει, βλέπετε βγαίνει το υγρό. Πάμε να το στραγγίσουμε, είναι περιττό, δεν τα θέλουμε, όχι εντελώς, αλλά τα περισσότερα. Το καταλάβατε, ναι, όπως κάνουμε τις κολοκυθοκεφτέδες. Ακριβώς το ίδιο. Αυτά. Αυτά είναι. Πάμε να προσθέσουμε τώρα τα αυγά μας, το αλάτι, πιπέρι μαύρο. Θα προσθέσω 3 κουτάλες σούπας αλεύρι, τυράκι. Προσθέτω όλα μαζί και μετά θα ανακατέψω. Και θα προσθέσω σκόρδο, έτσι, ψιλοκομμένο, πολτοποιημένο, όπως θέλετε. Και πάμε να ανακατέψω όλα μαζί. Βλέπετε τι ωραία είναι. Είναι έτοιμο το μείγμα. Παίρνουμε τώρα καυσάκι, στρώνουμε αντικολλητικό χαρτάκι και πάμε να ρίξουμε όλο το μείγμα και να στρώσουμε σε λεπτό φύλλο. Όχι χοντρό, πρέπει να είναι περίπου πάχος 1 εκατοστό. Όπως κάνουμε το ρολό, το γλυκό ρολό. Έτσι, θα σαλίβουμε να πάει παντού μια λεπτή στρώση. Έτσι όμορφα να είναι ίδιο παντού. Είναι έτοιμο, πάμε να ψήσουμε, όπως είπαμε, για 15 με 20 λεπτά. Την ώρα που ψήνεται το φύλλο του κολοκυθιού που είπαμε, πάμε να κάνουμε τη γέμιση. Τη γέμιση σήμερα θα κάνω τύρι κρέμα, 200 γραμμάρια. Η γέμιση μπορεί να είναι οτιδήποτε, ό,τι προτιμάτε, ό,τι σας αρέσει, ο καθένας ό,τι αγαπάει δηλαδή, και ό,τι φυσικά έχει στο σπίτι. Τα υλικά που έχει στο σπίτι, στο ψυγείο. Εγώ θα κάνω μια απλή γέμιση, αλλά πάει πάρα πολύ, ταιριάζει στο ρολό αυτό. Άνυφο, σκόρδο, κρέμα τυριού. Αυτό είναι. Και από πάνω θα βάλω, πάνω από την κρέμα αυτή, θα βάλω ντομάτες. Φέτες ντομάτες. Μπορείτε να βάλετε φέτες αγκουριού. Το αγουράκι. Να κάνετε λεπτές φετούλες, κομμένες έτσι σε slice, και να βάλετε. Εγώ θα κάνω ντομάτα, μου αρέσει πιο πολύ ντομάτα. Μπορείτε να κάνετε γέμιση με μανιτάρια, να σοτάρετε με κρεμμύδι, αλάτι, πιπέρι. Μπορείτε να κάνετε με γέμιση μπέικον, τυρί μπέικον, ό,τι αγαπάτε, ό,τι λατρεύετε. Είναι τα γούστα σας, είναι η επιθυμία σας. Είναι έτοιμο το φύλλο μας. Βγάζουμε από το καψί
για να μην υδρώσει και αφήνουμε να κρυώσει εντελώς και μετά βάζουμε τη γέμιση. Το φύλλο μας έχει κρυώσει και πάμε τώρα να βάλουμε τη γέμιση. Αυτό που ετοιμάσαμε. Μια λεπτή στρώση, να πάει παντού. Η συνταγή είναι καλοκαιρινή, αλλά δεν πειράζει, τρώγεται και τώρα, γιατί λέμε καλοκαιρινή, αυτό το ρολό θα βάλουμε στο ψυγείο για να σφίξει, να κρυώσει, γι' αυτό είναι μεζές, γι' αυτό λέμε καλοκαιρινή συνταγή, επειδή το μεζέ αυτό απολαμβάνει κρύο, δροσερό. Δεν μας πειράζει και τώρα ακόμα δεν έχουμε πολύ κρύο, γι' αυτό θα απολαύσουμε μια χαρά και τώρα. Και ντοματούλες. Για μία μισή ώρα θα βάλω στο ψυγείο. Πάμε να δούμε το ρολό μας, να το δοκιμάσουμε. Είναι καταπληκτικό. Βλέπετε πως είναι. Τέλειο κουμπιά, τέλειο. Πάρα πολύ νοστιμό. Πολύ μαλακό. Πάρα πολύ ωραία. Φτιάξτε αυτή τη συνταγή, θα εκπλαγείτε από το αποτέλεσμα. Καλή μας όρεξη.